Πρώτη αγωνιστική. Που έρχομαι. ΑΕ Πειραιάς που εμφανίζεσαι. Είναι η τρίτη. Είναι η τρίτη. Εντάξει, στις άλλες δύο είχαμε ανηλυμένες επαγγελματικές υποχρεώσεις. Εντάξει. Δεν καταφέραμε. Τώρα θέλουμε να δούμε το μάτς. Θερμαϊκός Κορινού, Καλυθιακός Καλυθέας. Μια χαρά. Ντέρμπι. Όλα ντέρμπι. Όλα είναι ντέρμπι. Κοίτα, πόσους βαθμούς έχουμε εδώ πέρα τώρα, τι γίνεται, θέλουμε να μας ενημερώσει λίγο. Όλα θα ενημερωθείτε. Ναι. Αρχικά να πούμε τη δυτική τριπλέτα γιατί τα έχω παραλείψει τα άλλα δύο. Ναι, σωστά. Σε Σέντος πρώτος ο διαιτητής, πρώτος βοηθός είναι ο Πατζιάλας και δεύτερος είναι ο Ντουράκογλου. Αρχίζει το μάτς. Σταμάτα τώρα. Έναρξη αγώνα. Έναρξη αγώνα εδώ στο Θερμαϊκό Κορινού Αρένα. Σταμάτα λίγο, εγώ μιλάω. Τι γίνεται, έχουμε και ούλτρας. Ναι, χαμός. Χαμός, πολύ κόσμο δεν βλέπει. 3 βαθμούς ο Θερμαϊκός Κορινού, κανέναν ο Καλυθιακός Καλυθέας μέχρι στιγμής. Για να δούμε. Παλεύει για τους πρώτους βαθμούς. Είναι κίνητρο όταν δεν είσαι στην τρίτη αγωνιστική και στις πρώτες δύο δεν έχεις πάρει ανάλογα, κάτι. έχει παίξει ντέρμπι, πώς έχει παίξει, αυτό πρέπει να μας αναφέρεις. Κοίταξε, στο προηγούμενο μάτς έχασε 3 από την παραλία. Παραλία είναι δυνατή. Την παραλία πήγαμε κιόλας, δήλωσαν ότι πάνε για άνοδο. Κοίτα, εντάξει, έχουν τον κορμό του στον Νατάλ εδώ. Έχουν πολύ καλούς παίκτες. Εντάξει, από εδώ τώρα μπορεί να δημιουργηθεί μια ευκαιρία για να δούμε. Περίμενε. Ευαγγελόπουλος. Θα γίνει τώρα το καλό του Ευαγγελόπουλου. Καλό πόδι. Ναι, έχει πολύ καλό πόδι. Ο Δημητρίου να πιάσει μια φέη. Σέρβιρ. Καλό είναι. Ναι, εντάξει. Πρώτη υποψία φάση θα πούμε. Ο Κουτσόγλου μπλοκάρει. Υποψία φάση για να δούμε τώρα. Κουτσόγλου εδώ πόσα χρόνια. Έχει φύγει, έχει μείνει, έχει ξαναέρθει και κάτω Αγιάννη έπαιξε. Κάτω Αγιάννης που δεν κατεβαίνει φέτος. Δεν κατεβαίνει. Τι κάνει. Εδώ, για να δούμε. Θα δώσουμε ένα προγνωστικό τώρα που γράφει. Φίλος μας εδώ και την κάμερα και πες. Ακόμα δεν μπορούμε να πούμε τώρα. Κοίταξε, βάζει να εγώ θα δώσω ένα διπλό. Δηλαδή, αν το είχε έτσι αποδώσει, ήταν πολύ υψηλά. 1-2 θα δώσω. Λες, κοίτα, αναγνωριστικό είναι το παιχνίδι τα πρώτα. Και θα δώσω και σκόρερ Πιατίδης. Να καλησπερίσουμε και τον παρατηρητή. Για να δούμε, σέντρα χαμηλά. Ευαγγελόπουλος. Πολύ παραλίγο. Μπουρανή. Ωραία συνεργασία με Στεφανίδη Μπουρανής. Out! Μεγάλη ευκαιρία. Αυτή είναι η μεγαλύτερη φάση. Να σου πω κάτι. Ήθελε να το πιάσει, αλλιώς έσκασε λίγο η μπάλα και γι' αυτό δεν πειράζει. Δύο μεγάλες φάσεις. Δύο μεγάλες φάσεις, αλλά αυτή είναι μεγαλύτερη μπορούμε να πούμε. Και μυρίζουν κάτι σουβλάκια, πεινάω κιόλας. Μήπως θα έρθει, να πάρει τίποτα. Είναι εδώ πέρα. Είναι δυνατό. Κάτι σουβλάκι δεν έχει. Ρόμπα. Θα σου πω το κυλικό έχει πιο πολύ. Καλή είναι. Περνάει ο Ναρίνογλου. Το σουτ μεγάλη φάση. Καλή φάση. Οπα, έλα. Οπα, η φάση μες στην περιοχή με τον Στεφανίδη για τον Αγγελάκο. Το 1-0. 1-0 ο Κορινός στη μισή ώρα παιχνιδιού ακριβώς. Μισή ώρα παιχνιδιού. Εκτέλεσε κόρνερ. Για να δούμε. Η κεφαλιά. Μόνο στο Αγγελάκο πάει να κάνει το 2-0 ο ίδιος παίκτης. Εκτέλεση φάουλ. Κάτσε τώρα, θα εκτελεστεί, περίμενε. Δεν θα έχουμε κομπίνα. Εκτέλεση φάουλ με τον Ιφαντή, σέντρα. Κεφαλιά στο δεύτερο δοκάρι. Έρχεται, σώζει Σωτήριος Λεούνης. Κορινός Καλυθέα 1-0. Ναι, εμείς είμαστε αυτά. Αιγυνιακός Καταλόνια 1-0. Σούτ από μακριά η μπάλα out του Φαντή. Έλα τελευταία λεπτά του πρώτου ημιχρόνιου. Η σέντρα προς το δεύτερο δοκάρι ο Στεφανίδης. Το σούτ παράλληλα η μπάλα out. Μεγάλη ευκαιρία για το 2-0. Σφίξαν τα γάλατα για την Καλυθέα. Δύσκολα τα πράγματα. Βλέπω να μένει στην εκπνοή του ημιχρόνου. Στο 50 ακριβώς είμαστε. Έτοιμος να εκτελέσει το Ευαγγελόπουλος. Είχαμε τραυματισμό, είχαμε. Ο Ευαγγελόπουλος, κοίτα τώρα πρέπει είναι κάτι να πει. Αν πάει μπάλα προς την αιστεία είναι επικίνδυνα. Δηλαδή θα πρέπει να σεντράρει επικίνδυνα. Για να το κάνει απευθείας, ποιος ξέρει. Ευαγγελόπουλος στο τείχος. Δεν καταλαβαίνει τίποτα εκεί. Ο Φιλολάς γύρω έξι, παιδιά, έληξε 1-0. Δίκιο αποτέλεσμα ημίχρονο. Κώστα, τι έχεις να πεις για το ημίχρονο? Το ημίχρονο, κοίτα, πιστεύω ότι στην αρχή η Καλυθέα μπήκε δυνατά. Μετά τον γκολ που έφαγε είναι σαν να μην υπήρχε. Άρα το 1-0 είναι δίκιο για το ημίχρονο. Ναι, άρα το 1-0 είναι δίκιο και πιστεύω ότι και το 2-0 θα ήταν δίκιο. Έχασε κάποιες φάσεις ο Κορινός μετά το γκολ του. Παρ' όλα αυτά περιμένουμε κάποια αντίδραση και να δούμε ένα ωραίο δεύτερο ημίχρονο. Υπήρχαν τα μαρκαρίσματα τα δυνατά, αλλά εντάξει όλα καλά.
Κάρτες μία είχαμε στάθει. 2. 2 κάρτες, 2 στάθεις. 2. Εντάξει. Όλα καλά. Αν δώσουμε live, συνεχίζουμε για το δεύτερο ημίχρονο. Πάμε να δούμε κάτι καλύτερο. Άντε, καφέ να φάει, καφέ να φέρεις. Εκτέλεση κόρνερ. Η μπάλα επικίνδυνα μέσα στην περιοχή. Το 2-0. Ο Γαλανόπουλος από το γύρισμα. 2-0. Το είπε ο Κώστας ότι πιο πιθανά γίνει 2-0. Είμαστε στο 4ο δεύτερο ημίχρονο, στο 49 και σκοράρει. Για να απευθείας εκτέλεση φάουλ. Λογικά από εκεί. Καλή εκτέλεση. Κόρνερ. Πάρα πολύ καλή εκτέλεση. Μπράβο. Φιλεούνης εκτινάχθηκε. Εκτέλεση κόρνερ. Για να δούμε τι θα γίνει στο κόρνερ. Λες να έχουμε το 3-0, να βγει το over. Μπορεί. Ή για αντεπίθεση. Για να δούμε η σέντρα. Κεφαλιά. Ζωντανή μπάλα στην περιοχή. Και πάμε για την αντεπίθεση. Αλλά εκεί να βαρά τις κατσούλες, καθαρίζει. Ο Αστέρης τώρα. Ωραία σέντρα με το εξωτερικό. Εξ επαφής εδώ μπορεί να γίνει το 3-0, να τελειώσει οριστικά το παιχνίδι. Αλλά Ρικάρντο Κουαρέσμα. Ναι, η σέντρα ήταν φωτιά. Ο Ναρίνογλου. Η σέντρα. Εδώ ανέβηκε το αριστερό μπακ. Η μπάλα θα στρωθεί έξω στον Ευαγγελόπουλο. Το σουτ δοκάρι. Γιώτης Ευθυμιάδης στην κεφαλιά συνέχεια. Μεγάλη ευκαιρία για το 2-1. Τι έχεις να πεις Κώστα? Πολύ καλό σουτ. Πολύ καλό σουτ. Θα βγαίνει και το 2-1 το οποίο είπαμε από την αρχή. Δεν πειράζει. Βλέπουμε ότι λίγο έχει τσουτσουριάσει. Έχει πάρει λίγα μέτρα στον αγωνιστικό χώρο. Θέλει να της πάρει τα μέτρα. Λες θα είναι γκολ Γιώτη. Θα πεταχτεί. Λες να είναι γκολ Γιώτη. Για να δούμε. Πάμε να δούμε. Κακή σέντρα, όχι καλή τελικά. Αμάν! Πέναλτι! Έχει δώσει πέναλτι. Θέλω το βάρ. Έχει δώσει πέναλτι. Κώστα, τι έχεις να πεις για τη βάση? Τραβάει, λέει ο Γιώτης εκεί πέρα. Δίνω τον τραβάει για να δούμε. Κίτρινη κάρτα. Ποιος θα εκτελέσει το πέναλτι? Αμάν! Ροντέο το μάτσα. Αμάν! Πώς είναι αλήτη μου? Για να δούμε. Πού λες δεξιά, αριστερά? Εγώ πιστεύω δεξιά. Έχει τη μία τη μεγάλη χαμένη ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Να είναι 0-1. Έχει το δοκάρι για να μειώσει και τώρα είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία που έχει στο παιχνίδι. Τώρα πιστεύω θα το βάλει. Αν μειώσει τώρα γίνεται θα δούμε, πιστεύω, τα τελευταία 10 λεπτά ακόμη καλύτερο μάτσο. Οι Ούλτρας φωνάζουν. Οι Ούλτρας σου εδώ. Δεξιά θα το στείλει για μένα, αυτό πιστεύω. Για να δούμε. Ευαγγελόπουλος, το σουτ! 2-1. Όπα, εδώ έχουμε αψημαχία. Ο Κουτσόγλου εδώ μαλώνει. Γίνεται χαμός εκεί. Παίζει ο Γιώτης Ευθυμιάδης, είναι κεντρικός αμυντικός. Εδώ ο Στεφανίδης πάντως αν φύγει μια φορά είναι επικίνδυνο. Αν φύγει μια φορά ο Στεφανίδης πιστεύω το θέλουμε 10 γεμάτα λεπτά συν τις όποιες καθυστερήσεις. Κάτσε, περίμενε. Η κεφαλιά δοκάρι στην επαναφορά. 3-1. 3-1, βγάζει την μπλούζα κίτρινη κάρτα. Δεν μας ενδιαφέρει. 3-1. Εκεί που πιστέψαμε ότι... Εκεί που πιστεύουμε ότι θα δούμε παιχνίδι ροντέο. Γίνεται εσύ, μία να φύγει, παπ, 3-1. Βγάζει την μπλούζα, κίτρινη κάρτα, είναι επικίνδυνη κίτρινη κάρτα. Εδώ οι Ούλτρας μπαίνουν μέσα. Ο προπονητής δίνει οδηγίες μέχρι και τώρα όμως. Ο προπονητής δίνει οδηγίες. Έχει πει 48 φορές, εντάξει, δεν είναι κάτι. Ράφη, κάνει και κάτι. Όλα εγώ τα σκέφτομαι πια. Κάτι κόμμα 2-0. Να δούμε. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, στρώνεται η μπάλα στον Κατσούλη Βαλάντη. Το σουτ, η επέμβαση στην επαναφορά. Όπα, πέναλτι! Άλλο πέναλτι, 2 πέναλτι στο παιχνίδι. Φαίνεται να το βρίσκει πάντως Κώστα, δεν βρίσκει. Πέναλτι για το 4-1. Φορά για να δούμε. Τι θα το χάσει. Λες, έχουμε ένα εύστοχο και ένα άστοχο. Τι λες, για να δούμε. Είμαστε στο 86. Εγώ κέντρο θα το έκανα. Για να δούμε. Εκτέλεση του πέναλτι 4-1. Καλή. Έπεσε και καλά, αλλά δεν ήταν πέναλτι. Τα μωρά ξαναμπαίνουν μέσα. Τιμωρία για την ομάδα του Κορινού. Πάμε τελευταίες φάσεις του αγώνα για να δούμε. Ναι, για να θα γίνει το 4, δεν φαντάζεστε γιατί τον Εθνίδα να το πάρει από για να το κάνει. Ο Ευαγγελόπουλος δεν το αφήνει όμως. Φαίνεται να μην το αφήνει. Ναι, Ευαγγελόπουλος έχει. Αμά, παραλίγο το 4-2. Παραλίγο το 4-2. Άλλος κρύβει την μπάλα από μέσα. Τέλος. Τελικό σκορ 4-1 για την ομάδα του Θερμαϊκού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τιμά αυτό που κάνετε. Κάτσε να μας το κάνεις μια φύγηση από το πλάνο, δεν χρειάζεται. Συγχαρητήρια, MVP της αναμέτρησης. Σε βγάζουμε MVP γιατί από την ώρα που μπήκες, μπήκες αναγκαστική, αλλά από την ώρα που μπήκες έχεις καθορίσει την εικόνα
του παιχνιδιού. Συγχαρητήρια, έχεις πετύχει και γκολ. Έβγαλες και την πλούζα, δέχεσαι και την κίτρινη κάρτα. Τι έχεις να πεις για το αποτέλεσμα του αγώνα? Εμένα δεν με ενδιαφέρει τώρα αν βγήκα VIP, MVP της ομάδας. Με ενδιαφέρει να πάρει τους 3 βαθμούς η ομάδα μου και χάρηκα πολύ που με βάλανε και έδειξα αυτό που είμαι τελικά. Να δώσουμε συγχαρητήρια και πάλι και καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα. Έγινε, ευχαριστώ. Έχουμε κοντά μας τον προπονητή του Καλυθιακού Καλυθέα, τον κύριο Μύθιμη. Coach, δυστυχώς η ομάδα ιτήθηκε με 4-1. Βρεθήκατε 2-0 πίσω σκορ, καταφέρατε να μειώσετε και εκεί που λέγαμε ότι ίσως να δούμε ένα παιχνίδι προς το τέλος που θα ισοφαρίζατε, τελικά ήρθαν τα 2 γκολ. Τι έχετε να πείτε για το παιχνίδι? Κοιτάξτε να δείτε, εντάξει, το αποτέλεσμα σίγουρα αδικεί την ομάδα τη δικιά μου, γιατί και ταλέντο έχει η ομάδα και μπορεί να παίξει καλή μπάλιτσα. Απλώς αυτό εδώ που παθαίνουμε εδώ και 3 αγωνιστικές, ξεκινάμε δεύτερο ημίχρονο και να προηγούμαστε στο πρώτο 5 λεπτό τρώμε γκολ. Θέλει λίγο πιο προσοχή, θέλει να το συζητήσουμε, θέλουμε να δούμε τι λύσεις θα βρούμε για αυτό το θέμα. Η ομάδα είναι καλή, έχουμε άλλα 29 παιχνίδια, πιστεύω ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα, θα ανέβουμε. Ένα καλό αποτέλεσμα χρειαζόμαστε. Πιστεύω να έρθει με το επόμενο και να πάμε καλά. Να ευχηθούμε κότσο καλό υπόλοιπο σεζόν και να έρθουν αποτελέσματα που επιθυμείτε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Έχουμε κοντά μας τον ποδοσφαιριστή του Καλυθιακού Καλυθέα, τον κύριο Μήτρα. Συγχαρητήρια για την εμφάνιση. Δυστυχώς ήρθε η ήττα. Εκεί που πήγατε να ισοφαρίσετε από 2-0 σκορ, δεχθήκατε 2 γκολ, τα οποία εν τέλει φέρνει μια ήττα μεγάλη σε διακύμωση σκορ. Ναι. Μια δήλωση έτσι για το παιχνίδι. Δυστυχώς το σκορ δεν συνάδει με την ποιότητα της ομάδας μας, όπως και η συνολική μας βαθμολογία δεν συνάδει με την ποιότητα της ομάδας μας. Αλλά τώρα ξεκινήσαμε, μπροστά μας είναι όλη η σεζόν, να το διορθώσουμε και να πάρουμε τους βαθμούς που μας αναλογούν. Με την εικόνα του δευτέρου ημιχρόνου, νομίζουμε ότι κάτι θα διεκδικήσετε. Σίγουρα. Να ευχηθούμε καλό υπόλοιπο σεζόν, χωρίς τραυματισμούς στο κυριότερο και ό,τι καλύτερο στην ομάδα. Καλή συνέχεια σε αυτό που κάνετε. Τι να πω, το μέλλον είναι δικό σας και μακάρι να αποκτήσετε και το πλήθος που σας αναλογεί. Ευχαριστούμε. Γιατί κάνετε καλή δουλειά. Κοντά μας ο προπονητής της γηπεδούχου ομάδας του Θερμαϊκού Κορινού, κ. Παδόπουλος. Τελικό αποτέλεσμα 4-1 για την ομάδα. Μετά το 2 εκεί που πήγατε να ισοφαριστείτε, που πήγε λίγο ομάδα του Καλυθιακού Καλυθέα, δείξατε καλό πρόσωπο, βγάλατε αντίδραση και εν τέλει κατορθώσατε να πάρετε την νίκη με 4-1. Λίγα λόγια για το παιχνίδι. Θεωρώ ότι παίξαμε μια ομάδα όπου διαθέτει πολύ καλή επιθετική γραμμή. Τα παιδιά αυτά είναι άξια λόγου. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε ένα στόχο, προσπαθήσαμε και γενικά μπορέσαμε από τις πλευρές να παίξουμε ανάλογα με σκοπό και την ουσία που είναι το γκολ. Η αλήθεια είναι ότι λόγω του ότι ακόμα δεν είναι το ρόστερ πλήρες, είχαμε λίγο μια κούραση η οποία φάνηκε. Προσπαθήσαμε λοιπόν να παίξουμε έξυπνα, ανοίξαμε την ομάδα στο πλάτος, με αποτέλεσμα αφού η αντίπαλη ομάδα λογικά αφού έχανε έπαιξε με 2 μπροστά, εμείς ανοίξαμε την ομάδα στο πλάτος, ανοίξαμε την ομάδα στις πλευρές με αποτέλεσμα να ξεκινήσουμε και να κάνουμε και πριν το γκολ, πριν το 3-1, να κάνουμε 2 φάσεις ακόμα. Πρώτη λίγα λόγια για τον MVP της αναμέτρησης ήταν ο Βαλάντης. Μόλις μπήκε αναγκαστική αλλαγή, είδαμε ότι άλλαξε όλη τη ροή του παιχνιδιού. Παιδιά, ο Βαλάντης ο Κατσούλης και γενικά ο Αστέρης ο Κατσούλης, τα 2 αδέλφια αυτά, είναι από μωρά εδώ. Τα έχω δουλέψει, ξέρω πολύ καλά ποια είναι η ποιότητα και των 2. Δυστυχώς δεν τους είχαμε από την προετοιμασία, με αποτέλεσμα να κοιτάξουμε να πάρουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε, λόγω του ότι, όπως είδατε και εσείς, η φυσική κατάσταση και των 2 δεν είναι τόσο καλή. Και γενικά από κάποια θέματα τα οποία βλέπετε, το ότι δεν έχουμε το ρόστερ ακόμα δεν είναι πλήρες σε εμάς. Από εκεί και μετά ο Βαλάτης, παιδιά, είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος μπορεί να παίξει σε μεγαλύτερες κατηγορίες, κακά τα ψέματα. Ξέρει να κρατάει την μπάλα, ξέρει το πώς θα βγει, ξέρει πότε θα μαρκάρει και ξέρει πότε θα κάνει την κίνηση. Το είδατε κι εσείς άλλωστε. Δεν έχω να πω πολλά λόγια. Εγώ θέλω να πω ένα μπράβο και στα παιδιά της αντίπαλης ομάδος, όπου και αυτά μοχθήσανε και παίξανε ποδόσφαιρο. Ξέραμε πολύ καλά ότι από τη στιγμή που είχαν 2 ήττες, ήταν επόμενο να έρθουν εδώ πέρα γιγαντωμένοι στο να μπορέσουν να πάρουν ένα θετικό αποτέλεσμα. Δυστυχώς για αυτούς κλείσαμε σωστά τους διαδρόμους. Μπορέσαμε και ήρθαμε μετά το 2-1 και κάναμε τη σωστή ανάπτυξη και τη σωστή τοποθέτηση στους χώρους και κερδίσαμε την ομάδα αυτή με 4-1. Είναι καλή ομάδα, ένα μπράβο σε αυτούς, αλλά από τα περισσότερα μπράβο θα τα δώσω στους παίκτες μου. Τα συγχαρητήριά μου
στους παίκτες μου, στην ομάδα μου, στη διοίκηση που προσπαθεί ακόμα και τώρα με κάποιες κινήσεις να φέρουμε ένα επιθετικό δίδυμο όπου θα μας βοηθήσει περισσότερο και να έχουμε ακόμα και το Βαλάντι και τον Αστέρι μαζί μας συνέχεια. Κότσο, συγχαρητήρια και πάλι για την νίκη. Να ευχηθούμε καλό υπόλοιπο σεζόν και χωρίς τραυματισμούς. Να είστε καλά κι εσείς. Εύχομαι να έχετε μια καλή συνέχεια όσον αφορά με αυτό το οποίο πράτετε. Σας χρειάζεται ο αεραστεχνικός χώρος, παιδιά. Δύναμη να έχετε κι εσείς. Το μπράβο στην ομάδα μου και σε εσάς. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.